καλώς ορίζω εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής στο 23ο Συνέδριο για την Ακίνητη Περιουσία Prodexpo. Αυτή η συνάντηση που γίνεται για 23 συνεχόμενα χρόνια είναι κάτι πολύ παραπάνω από ένα συνέδριο. Έχει πλέον αναπτυχθεί και είναι ένα, ας το πούμε, οικοσύστημα δράσεων που αναδεικνύει τις καλές πρακτικές, φροντίζει για την ενημέρωση και την δικτύωση των στελεχών του κλάδου, με στόχο φυσικά τη συνεχή βελτίωση της αγοράς προς όφερες όλων. Και δεν είναι τυχαίο που αυτά τα 23 χρόνια έχει τη διαρκή στήριξη των σοβαρότερων και των μεγαλύτερων εταιριών του χώρου. Όχι μόνο εταιρείες, επενδυτές, θεσμικοί εκπρόσωποι βρίσκονται κάθε χρόνο εδώ. Αυτό μας τιμά όλους και μας δίνει κίνητρο για να κάνουμε ακόμα περισσότερο. Και μας δίνει κίνητρο για να βελτιωνόμαστε. Και πράγματι, τα τελευταία χρόνια, αν δει κανείς τι σημαίνει Prodexpo, σας θυμίζω ότι υπάρχει και η Prodexpo North, όπως τη λέμε, για τη Βόρεια Ελλάδα, για την αγορά κινήτων της Βορείου Ελλάδος, που τρέχει για 7 χρόνια. Κρατάτε στα χέρια σας ένα περιοδικό, όπου γράφουν όλα τα σημαντικότερα στελέχη της αγοράς, το οποίο συμπληρώνει τον 6ο χρόνο. Και μέσα στο 2023 θέλω να πω ότι θα εγκαινιάσουμε και κάτι για τα νέα στελέχη του Real Estate, μία πρωτοβουλία για τους νέους ηγέτες του χώρου, όπως επίσης και κάτι για να αυξήσουμε την ορατότητα των γυναικών στο χώρο του Real Estate. Όλα βέβαια αυτά που περιγράφω ξεκινούν και καταλήγουν σε αυτή τη διήμερη συνάντηση, η οποία κάθε χρόνο σφιγμομετρεί την αγορά. Πέρσι, όσοι από εσάς ήσασταν εδώ, θα θυμάστε ότι ο σφιγμός ήταν δυναμικός και έντονος. Η αισιοδοξία ήταν έκδηλη. Βέβαια, μαζί με τις συνήθεις ανησυχίες, μήπως δεν έχουμε διδαχθεί αρκετά από τα λάθη του παρελθόντος, αλλά σίγουρα υπήρχε μια γενικευμένη αισιοδοξία. Φέτος, αυτή η διάγνωση, αυτή η σφιγμομέτρηση, αν κρίνω από αυτά που συζητήσαμε στο executive briefing λίγο πριν, θα είναι λίγο πιο δύσκολη. Γιατί τι γίνεται? Από τη μία μεριά βλέπουμε πολυάριθμες αναπτύξεις συγκροτημάτων, κατοικίες, κτίρια γραφείων, ξενοδοχείο, αναπλάσεις σε μεγάλα αστικά κέντρα, έργα υποδομών, τουριστικοί προορισμοί που αναπτύσσονται. Όλα αυτά μας κάνουν να είμαστε αισιόδοξοι. Από την άλλη μεριά, τι βλέπουμε? Αλλεπάλληλες αναταράξεις λόγω του πολέμου στην Ουκρανία, της επακόλουθης ενεργειακής κρίσης και του πληθωριστικού σοκ. Αυτή η παγκόσμια μακροοικονομική αβεβαιότητα και η γεωπολιτική αστάθεια δεν μπορεί παρά να μας προβληματίζει. Αλλά ερχόμαστε πάλι στο να κάνουμε κάτι που οι περισσότεροι από εσάς εδώ γνωρίζετε καλά. Γιατί το κάνετε τόσα χρόνια μέσα στην κρίση. Τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να σκεφτούμε το πώς μπορούμε να είμαστε δημιουργικοί και παραγωγικοί μέσα στην αβεβαιότητα. Δηλαδή, το πώς θα λειτουργήσουμε δυναμικά παρόλα αυτά. Και αυτό, νομίζω, θα αναδείξουν οι συζητήσεις τις επόμενες 2 ημέρες, από σήμερα και αύριο. Όπως πάντα, με σπουδαίους ομιλητές από το εξωτερικό και από την εγχώρια αγορά. Νομίζω ότι το φετινό πρόγραμμα είναι πολύ δυνατό και καλύπτει όλα τα μεγάλα ζητήματα του κλάδου. Προσπαθήσαμε να καλύψουμε όσα περισσότερα από τα μεγάλα ζητήματα μπορούσαμε. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, οι οποίοι πλέον είναι τόσο πολλοί και τόσο σημαντικοί που είναι οι συνδιοργανωτές, θα έλεγα, οι συνδιαμορφωτές αυτής της ατζέντας. Και θέλω να ευχαριστήσω και την ομάδα παραγωγής που δούλεψε και δουλεύει όλους αυτούς τους μήνες πολύ σκληρά για να είμαστε σήμερα όλοι εμείς εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Στέλιο Μπούρα, τον δημοσιογράφο, ο οποίος επιμελήθηκε το πρόγραμμα, τον Δημήτρη τον Δελεβέγκο, δημοσιογράφος επίσης, ο οποίος ασχολήθηκε εκεί για την αρισυνταξία του περιοδικού, και φυσικά την Κρίστη Δήμα και τη Γωγό Βλάχου, που όλοι γνωρίζετε και είναι η Γωγό η ψυχή του συνεδρίου. Και ας μην ξεχάσω και όλη την υπόλοιπη ομάδα, από τους τεχνικούς μέχρι και τα παιδιά στο γραφείο που δουλεύουν σκληρά γι' αυτό εδώ το συνέδριο. Στο σημείο αυτό,
Νομίζω ότι είναι η καλύτερη έναρξη που θα μπορούσε να είχε το συνέδριο. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον πρώτο μας καλεσμένο, ο οποίος είναι ο γνωστός σε όλους, ο Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Χρήστος Σταϊκούρας. Νομίζω ότι θα θέσει πολύ καλά το πλαίσιο. Είναι ένας άνθρωπος που αντιλαμβάνεται άριστα τη σημασία της κτηματαγοράς, το πώς η κτηματαγορά αποτελεί βαρόμετρο για την ανάπτυξη της χώρας και έχει πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε. Σας παρακαλώ πολύ να τον υποδεχθούμε στο βήμα με ένα χειροκρότημα.